Καλώς ήρθατε λοιπόν στη 17η ετήσια εκδήλωση απονομής των βραβείων franchise που διοργανώνονται από το περιοδικό Franchise Business. Τα βραβεία franchise αποτελούν τον πλέον καταξιωμένο θεσμό για τον κλάδο που αναδεικνύει κορυφαίες αλυσίδες και θέτει πρότυπα αριστείας. Στα βραβεία Technology αξιολογείται η αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών με στόχο την αποτελεσματική διαχείριση. Τι άλλο. Εδώ και χρόνια πρωτοπορεί στην ελληνική αγορά με υψηλό αίσθημα ευθύνης, καθώς οδηγεί τις εξέλιξεις στον τομέα του real estate με πιστοποίηση λειτουργίας υψηλών προδιαγραφών, ειδικό πληροφοριακό σύστημα με τεχνολογία εχμής και ένα τέλεια οργανωμένο after sale service. Καλούμε τον κύριο Ιωάννη Γιουμπάκη, ιδρυτή και διευθύνοντα σύμβουλο της propertymarket.gr να παραλάβει το βραβείο. Εδώ και 17 χρόνια το franchise business έχει αναλάβει την ευθύνη και την αποστολή να επιβραβεύει και να αναδεικνύει τις κορυφαίες επιδόσεις, την καινοτομία και την αφοσίωση που χαρακτηρίζουν τις καλύτερες αλυσίδες franchise στην Ελλάδα.